Γιατί audit ελεγκτική στον εσωτερικό έλεγχο? Η υπηρεσία, όπως γνωρίζετε, εσωτερικού ελέγχου στοχεύει στην ενίσχυση του συστήματος εσωτερικού ελέγχου των οργανισμών, στην πρόληψη σφαλμάτων και παρατυπιών, στην θωράκιση των διοικήσεων και των υπηρεσιακών μέσω παροχής τεκμηριωμένων συμβουλευτικών γνωμοδοτήσεων σε ερωτήματα και διευκρινήσεις που ζητιούνται από όλες τις υπηρεσίες και την διοίκηση, την προστασία του δημοσίου χρήματος και στην βελτιστοποίηση των διαδικασιών των οργανισμών. Ο εσωτερικός έλεγχος αποτελεί μια ανεξάρτητη, αντικειμενική και θεσμοθετημένη λειτουργία διασφάλισης και συμβουλευτικής, η οποία εφαρμόζεται με βάση τα διεθνή πρότυπα εσωτερικού ελέγχου υπό την καθοδήγηση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Στην audit ελεγκτική οίκε, πιστοποιημένοι εσωτερικοί ελεγκτές παρέχουν τεκμηριωμένες γνωματεύσεις και συμβουλές για όλα τα θέματα του οργανισμού που έχουν δημοσιονομικό ενδιαφέρον. Υπάρχει μεγάλη προϋπηρεσία σε δήμους, νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και ειδικά φορείς του δημοσίου και εφαρμόζονται πλήρως τα διεθνή πρότυπα και πλαίσια. Πλήρης εξειδίκευση στο δημόσιο τομέα και τα ολοκληρωμένα συστήματα ελέγχου που εφαρμόζονται καθιστούν την audit ελεγκτική οίκε τον καλύτερο σύμμαχό σας για τη λειτουργία αυτής της υπηρεσίας.